Είμαι δίκαιη, θα περάσει η λίστα από τα άτομα που γραφτήκαν στην ημερίδα. Θέλω να βάλετε μία υπογραφή δίπλα μόνο στο δικό σας όνομα. Ωραία. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ. Ας ξεκινήσουμε. Το 83 εμφανίζονται πρώτη φορά σε άντρες
σε γυναίκες ανδρώπων που είναι σύζυγοι ανδρών που νοσούν. Το 84 πλέον βρίσκουμε ότι αυτό ότι πρόκειται σε έναν ιό, αυτό σημαίνει στη Γαλλία και στην Αμερική ταυτόχρονα, ενώ το 85 εμφανίζεται το πρώτο εμπορικά διαθέσιμο τεστ όπου ενθαίνει το ιός. Το 85 επίσης πεθαίνει ο Ρον Χάτσον, είναι ο πρώτος ένας Αμερικανός ηθοποιός του χώρου, είναι ο πρώτος celebrity, ας πούμε, που πέθανε από τον ιό και αρχίζει πλέον σιγά σιγά και κινητοποιείται όλος ο κόσμος. Δεν είναι κάτι που αφορά περιθωριοποιημένες ομάδες όπως ήταν τότε η ομοφυλοφιλία, αλλά μπορεί να πιάσει ακόμα και στα ανώτερα, ας πούμε, στις ανώτερες τάξεις. Και έτσι, για παράδειγμα, από το 83 μέχρι το 87 διακαπλασιάζονται στην Αμερική περιπτώσεις μόνες, από 4.000 πάμε στις 31.000, 32.000 στην Αμερική. Ποια είναι η επιβίωση τότε? Η επιβίωση τότε το 1987 ήταν 20 μήνες. Η αντιμετώπιση αφορούσε κυρίως τις εκλογές, τις ευκαιριακές δημόσεις, την πνευμονική στην Καρίνη, όπως λέγαμε, την πνευμονία της πνευμονικής στην Καρίνη, όπου δεν υπήρχε κάποιο φάρμακο για να θεραπεύουμε το ίδιο το AIDS και δεν υπήρχε κάποιος τρόπος να το διαγνώσουμε νωρίτερα σε μαζική κλίμακα. Λοιπόν, ωστόσο το πρόβλημα που αφορά η αρχίζει πλέον ενηλικιώνεται ο ιός, ενηλικιώνεται η νόσος, οπότε αρχίζουν και οι αρχηγόντες να ψάχνουν ακόμα περισσότερο. Το 87 βγαίνει το πρώτο φάρμακο που αφορά τη θεραπεία του AIDS. Τα αντιρρετορικά φάρμακα, έτσι λέγονται, πιστεύω οι συνάδελφοι θα σας εξηγήσουν ακριβώς ποιος είναι ο μηχανισμός δράσης. Λέγεται ζωγοβουδίνη, όλοι από αυτή τη ιατρική το ξέρουν αυτό το φάρμακο, ωστόσο δεν ήταν πολύ αποτελεσματικό αυτό το φάρμακο. Το 91 που θέλει ο Μάτζικ Τζόνσον, όχι την παιδιά, ανακοινώνει ο Μάτζικ Τζόνσον ότι πάσχει από AIDS και που θέλει ο Φρέντι Μέρκιουρι, το ξέρει τον τραγουδιστή στο Queen. Όταν πέθανε ο Μάτζικ Τζόνσον, όταν ο Μάτζικ Τζόνσον ανέφερε ότι έχει AIDS, έγινε γνωστό στην κοινωνία ότι πλέον από AIDS δεν το AIDS δεν αφορά μόνο τους ομοφυλόφιλους, αλλά αφορά και άλλους ανθρώπους. Ο Μάτζικ Τζόνσον δεν ήταν ομοφυλόφιλος. Όταν πέθανε ο Φρέντι Μέρκιουρι, έγινε μια μεγάλη συναυλία που είχε μεγάλη επιπτώση στην κοινωνία και διαδόθηκε πάρα πολύ. Η νόσος, η ύπαρξή της, είμαστε ακόμα σχετικά νωρίς. Την ίδια χρονιά επίσης, το 1991 καθιερώνεται και η γνωστή κόκκινη κορδέλα σαν σήμα του AIDS και αρχίζει πλέον η ιατρική κοινότητα να βάζει σαν προτεραιότητα λίγο το να γίνεται γνωστό τι είναι AIDS και τι μπορεί να προκαλέσει. Το 1995 είναι μια χρονιά σταθμός όπου πλέον εφαρμόζεται για πρώτη φορά μια θεραπεία που ονομάζουμε υψηλής δραστικότητας αντιρρετορική θεραπεία από την αρχή, από τα αρχικά FAR. Όπου είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό, βελτιώνει δραματικά την επιβίωση των ασθενών και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα κιόλας από το 87 που ήταν περίπου υπολογίζει γύρω στα 7 εκατομμύρια οι ασθενείς οι οποίοι ήταν μολυσμένοι από τον ιό του AIDS να φτάσει στα 23 εκατομμύρια το 95. Αυτό βέβαια δεν οφείλεται μόνο στο ότι αυξήθηκε η διάδοση του ιού, ότι μολύθηκαν περισσότεροι άνθρωποι, αλλά και η ιατρική βελτίωσε και την επιβίωση των ασθενών. Οπότε άνθρωποι που ήταν να πεθάνουν παραμένουν ζωντανοί και συνεχίζουν να πάσχουν. Η επιβίωση χαρακτηριστικά σας αναφέρω ήταν στα 5 χρόνια από το 1993, οφείλεται στη ζητοβουδίνη που ήταν το πρώτο φάρμακο όπως είπαμε, αλλά κυρίως στην ακόμα καλύτερη αντιμετώπιση των δημόξεων, δηλαδή των απόνερων που προκαλεί το σύνδρομο, και φτάνουμε στα 20 χρόνια που οφείλεται στην αγωγή τη HARP. Δηλαδή πλέον ένας ασθενής που μολύθηκε το 1996 είχε 20 χρόνια καιρό να ζήσει μπροστά του. Λοιπόν. Πλέον το AIDS έχει μπει σε μια φάση της τρίτης ηλικίας, το έχει γεράσει σαν ιός και σαν νόσο. Το 98 καθίστηκε πρώτη φορά δυνατή μέτρηση του υγειακού φροντίδου, δηλαδή πόσο μολυσμένος είναι ο ασθενής. Οπότε μπορούμε να αντιμετωπίσουμε λίγο πιο καλά, να ξέρουμε πόσο πολύ πάσχει και να ξέρουμε πόσο καλά ανταποκρίνεται στη θεραπεία. Το 2002 ανακοινώνεται από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας ότι πλέον η μισή ασθενής είναι γυναίκες. Και το 2011 αναφέρεται πρώτη φορά ένας ασθενής ότι γιάθηκε, ότι θεραπεύτηκε τελείως από AIDS. Αφορούσε ένα ασθενή ο οποίος έκανε μια μεταμόσχευση μυελού, κάτι που δεν το κάνουν σε όλους τους ασθενείς του AIDS. Ο στόχος δεν απαραίτητα να θεραπεύσουν το AIDS, θα αναφέρω κάτι πιο μετά. Είναι μόνο ένας ασθενής, δεν πήγε στην βιβλιογραφία άλλοι ασθενείς να έχουν προβληθεί σε αυτή τη θεραπεία, αλλά μέσα στην υπάρχει ένας ασθενής ο οποίος πλέον δεν παίρνει κανένα φάρμακο και έχει ξεπεράσει τελείως το AIDS. Το 2014 οριοθετείται ένας στόχος, τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, στόχος 90-90-90. Αυτό αφορά ότι το 90% των ασθενών που είναι μολυσμένοι να το ξέρουν. Από αυτούς το 90% που ξέρουν ότι είναι μολυσμένοι να παίρνουν θεραπεία και από αυτούς που παίρνουν θεραπεία το 90% να είναι σε πλήρη ύφεση, δηλαδή να μην ανοιχνεύει το ιό στο αίμα τους. Για να δείτε τι άλμα έχει γίνει, το 2004 αναφέρω ότι το 54% των ασθενών διαγνώσκονταν αργά, αφού είχαν αναπτύξει AIDS, όχι απλά τη μόλυνση, και από αυτούς η θεραπεία θα παίρνει μόνο το 69%, ενώ 10 χρόνια μετά, το 2014, το 40% μόνο έχει αναπτύξει AIDS κατά τη διάγνωση, ενώ από αυτούς που ξέρουν ότι πάσχουν, το 91% είναι παίρνουν θεραπεία. Δηλαδή σχεδόν όλοι οι ασθενείς παίρνουν θεραπεία.
σύνολη μέρα η μισή ασθενή με AIDS λαμβάνει θεραπεία. Μιλάμε στον κόσμο, δεν μιλάμε μόνο στις αναπτυγμένες χώρες, επειδή υπάρχει μεγάλο πρόβλημα και στην Αφρική, όπου η πρόσβαση στις δομές υγείας και στη θεραπεία στο AIDS δεν είναι δεδομένη όπως είναι στον δυτικό κόσμο. Λοιπόν, η επιβίωση αυτή τη στιγμή ένας ασθενής ο οποίος είναι 30 χρονών και πάσχει με εμφανίζεται ότι έχει μόλις από τον ιό του AIDS, αναμένεται να ζήσει 40 χρόνια, δηλαδή να ζήσει μια φυσιολογική ζωή. Αυτό οφείλεται στο ότι έχουμε αναπτύξει πάρα πολύ καλά φάρμακα. Αυτά η δυσκολία πλέον είναι στο να το καταλάβουμε και να διαγνωστεί νωρίς. Ποιο είναι το μέλλον, όπως νομίζω ότι καταλάβατε, το μέλλον είναι εδώ πέρα. Το μέλλον, υπάρχουν αναπτυχθούν και άλλα φάρμακα βέβαια, αλλά νομίζω ότι το μέλλον είναι η πρώτη διάγνωση, να μην χάσει ούτε έναν ασθενή. Δεν χρειάζεται να μιλάμε για ίεση του AIDS, νομίζω ότι μπορούμε να ζήσουμε με αυτό. Η ανθρωπότητα μόνο μία νόσο έχει καταφέρει να εξαφανίσει, αυτή είναι η ευλογιά, που είχαμε 50 χρόνια περίπου να ακούσουμε ευλογιά. Θα μάθουμε να ζούμε με το AIDS, το θάνατο δεν μπορούμε να το νικήσουμε. Δεν μα νοιάζει να σπατάμε 90 χρόνια με AIDS. Ο στόχο μα δεν είναι να μην έχουμε AIDS. Το θέμα είναι να μην το μεταδίδουμε και να ζήσουμε μέχρι όσο μα προορίζει να ζήσουμε όλη την νόσο. Οπότε δύο πράγματα. Πρώτον, ενημέρωση. Νομίζω ότι η ενημέρωση είναι μια ξύλινη λέξη. Όταν ήμουν μικρό, όταν είχε διαγνωστεί ο Magic Johnson AIDS, ήμουν τότε 10 χρόνια του 91 και πιστεύουμε ήξερα και τι είναι AIDS και τι προκαλεί. Οπότε νομίζω πρέπει να υπενθυμίσουμε στον κόσμο, ξέρετε, υπάρχει AIDS, πάντα ελευθείτε. Και το δεύτερο πράγμα που πρέπει να πετύχουμε είναι την αποστηματοποίηση και του ασθενή με AIDS και του ομοφυλόφιλου. Αν κάτι θέλω να σα μείνει από αυτά τα οποία σα λέω εδώ, είναι ένα περιστατικό το οποίο έδωσα στο νοσοκομείο όταν ήμουν ειδικευόμενο ακόμα, γιατί μπαίνει στα ιατρικά σα ταινία 44 ετών, κυρίω ένα μια ώρα είσαι δικούλα, ένα πάρα πολύ ωραίο που τα μισάκι. Τι έχει, έχω δύσκολα, περπατά και όλα χανιάζω. Πόσο καιρό, 15 μέρε. Τι πάρει. Φαινόταν ότι ήταν λίγο μαζεμένο, ένα φοβημένο άνθρωπο και είχε μια ενοχή. Κάνουμε αυτά που κάνουμε, υποψιαζόμαστε ότι έχει μια πνευμονία που είναι στην καρύδα. Δεν μου λε κάτι, έχει AIDS. Γιατρέ, όχι, δεν ξέρω τι πράγμα. Μήπω είναι ομοφυλόφιλο. Γιατρέ, σε παρακαλώ, τι είναι αυτά που λες. Καλώ. Ξέρουμε τον έλεγχο, βγάζει ότι έχει AIDS, του λέμε, ξέρει κάτι, έχει AIDS. Πέφτει από το σύνομο, τι είναι αυτό που έπαθε και όλα αυτά. Μετά αυτέ τι πρέπει να παρακολουθούν σε μια κλινική που θα του παρακολουθεί. Παίρνουμε τηλέφωνο, μα λένε, ξέρετε κάτι, είναι στο τάδε νοσοκομείο εδώ και 4 χρόνια. Έχει να φανεί 3 χρόνια στην τέτοιο, δεν παίρνει τα φαρμακά του. Ο άνθρωπο ήξερε ότι έχει AIDS. Ήταν ομοφυλόφιλο και τρεπόταν γι' αυτό. Και είχε AIDS και τρεπόταν γι' αυτό. Όπως σας είπα, δεν ήταν ένας περιθωριακός, ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν κύριος, πραγματικά κύριος. Οπότε αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να σαν κοινωνία, είμαστε έτοιμοι να τους αποδεχτούμε. Εκεί πέρα πρέπει να στοχεύουμε. Ο άνθρωπος ο οποίος χορεύει αφιονισμένος πάνω στο άλλο, στο gay parade, μπορεί να μην χρειάζεται σχολείο με το δοχή μας. Είναι ευτυχισμένος άνθρωπος ήδη. Οι άνθρωποι οι οποίοι νιώθουν άσχημα, νιώθουν άσχημα για την μοναδικότητά του, γιατί όλοι είμαστε μοναδικοί, αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να του αποδεχτούμε. Και διότι πλέον για το AIDS έχουμε τα όπλα για να το αντιμετωπίσουμε και να ζήσουμε όλοι οι ασθενείς μια φυσιολογική ζωή. Ουσιαστικά θέλω να σα πω, θα σα πω και κάποια άλλα επιδημιολογικά στοιχεία τα οποία είναι βαρετά, αλλά κάποιο πρέπει να τα πει. Εδώ πέρα βλέπουμε ποια είναι τα κρούσματα λίμωξη από HIV. Βλέπουμε ότι από το 12 και μετά έχουν αυξηθεί στην Ελλάδα. Δεν είναι κακό. Πιθανότατα ο κόσμο έχει αρχίσει, πηγαίνει και ελέγχεται. Δεν είναι μόνο ότι μεταδίδεται παραπάνω. Ίσως απλά έχουν αυξηθεί η ελέγχη. Οι ειδικίες αφορούν κυρίως όπως λέτε, στο δεύτερο διάγραμμα. Αφορούν από 30 με 39 ετών κατά κόρο. Εκεί πέρα είναι ο κόσμος που διαγνώσκεται με AIDS. Αν και τα τελευταία 3-4 χρόνια παρατηρούμε ότι πλέον αυξάνεται πάρα πολύ τα ποσοστά και στη μεγαλύτερη ηλικία 40 με 50 χρονών. Οπότε ίσως αρχίζει ο κόσμος να πηγαίνει να αυξάνεται ακόμα και σε μεγαλύτερη ηλικία. Ποια είναι τα αίτια. Το 57%, το 58% του αιτίου είναι η ομοφυλική σεξουαλική σχέση ανάμεσα στους άντρες. Ακολουθεί κατά 25%, 26% η ετεροφιλική σχέση, δηλαδή κολλάει από ετερόφιλο σύντροφο ο ασθενής τον ιό. Και τέλος το 14% οφείλεται στη χρήση εξαρτησιωμόμενων ιών. Κάτω δεξιά βλέπετε ανά χρόνο πώς μεταδίδει το ιό. Το μπλε είναι η ομοφυλοφιλική σχέση, το κόκκινο είναι η εξαρτησιωμόμενες ιές και το πράσινο είναι τα ιατροφιλική σχέση. Βλέπουμε ότι από το 12 και μετά μειώνεται δραματικά η μετάδοση του ιού με βάση τις ενέσεις και που κάνουν οι επιτροπές της ιού. Οπότε, μάλλον τα μέτρα που έχει πάρει το κράτος στο να μοιράζει σύρυγγες στους ναρκωμανείς, αντί να χρησιμοποιούν την ίδια σύρυγγα, έχει αποδώσει ότι έχει μειωθεί δραματικά ο κόσμος κράτος ιού με αυτόν τον μηχανισμό. Όσον αφορά το AIDS, μέχρι τώρα μιλούσαμε για τη μόλυνση των ιών. Το AIDS είναι η ύπαρξη ανοσοανεπάρκειας, δηλαδή είναι η κλινική εκδήλωση τη μόλυνση, ο ασθενής πάσχει από όλα αυτά τα οποία συζητάμε και μπορεί να χάσει τη ζωή του.
Στην Ελλάδα τον τελευταίο χρόνο είχαμε 112 περιπτώσεις. Το 85% αφορούσε άντρες και το 25% αφορούσε γυναίκες. Η μισή από τους άντρες που παρουσιάστηκαν με AIDS το 17 το ήταν ομοφυλόφιλοι και το κολλήσανε τον σύντροφό τους, ενώ στις γυναίκες σχεδόν όλοι 3 στους 4 ήταν από την ετεροφιλική σχέση τους.